Και θα ήθελα σε αυτό το σημείο και με φόντο αυτές τις εξελίξεις να πάρουμε ένα πρώτο σχόλιο από τον κύριο Λιόλιο για το πώς μπορεί να εξελιχθούν τα πράγματα στη Μέση Ανατολή. Καλημέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Επιτρέψτε μου, ως ακαδημαϊκός υπεύθυνος στο Πανεπιστήμιο Αθηνών της Ηλεκτρονικής Δημοσιογραφίας Άμυνας και Ανάλυσης, να συγχαρώ την κυρία Λιόλιο και τον κύριο Αυγερινό, που δεν γνωρίζω προσωπικά, κανένα από τους δύο, για τις αμυντικές αναλύσεις που βλέπω όλο αυτό το διάστημα. Περνάμε λοιπόν στο επόμενο στάδιο. Έχουμε ετοιμάσει με τη βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης. Θα σας δείξω τι περιμένουμε αυτή τη στιγμή στο Ισραήλ. Θα φύγω εγώ από την εικόνα. Παρακαλώ, έτσι μάλιστα να βλέπουμε. Ακριβώς. Βλέπετε ότι σε πρώτη φάση στην επίθεση αναμένουμε UAV να κινηθούν από το Ιράν προς το Ισραήλ με ταχύτητες οι οποίες είναι σχετικά χαμηλές και στη συνέχεια θα ακολουθήσουν πύραυλοι cruise. Θα σας εξηγήσω γιατί έχουν αυτή τη διαφορά. Ναι. Και βέβαια σε τρίτο στάδιο θα ξεκινήσουν και οι βαλιστικοί πύραυλοι. Το πρόβλημα που έχει το Ιράν αυτή τη στιγμή και οι πρόξοι που υπάρχουν εκεί είναι να χτυπήσουν όλοι μαζί, διότι έχουν διαφορετικές ταχύτητες. Και βέβαια από την Ιεμένη θα ακολουθήσουν τα UAV, έτσι ώστε να φτάσουν την ίδια ακριβώς στιγμή. Αυτό λένε οι τεχνικοί επιστήμονες τώρα σε εκείνο το σημείο. Φυσικά λοιπόν από το Λίβανο θα υπάρξουν και επιθέσεις από τη Χεζμπολά. Κοιτάξτε τώρα, όταν εκτοξευτούν τα Σαχέ, τα UAV από το Ιράν, έχουν μια ταχύτητα η οποία είναι περίπου, όπως βλέπετε και στην οθόνη, 185 χιλιόμετρα την ώρα. Δεν μπορούν να εκτοξευθούν ταυτόχρονα οι κρούς. Πρέπει να φύγουν μια καθυστέρηση, διότι στην προκειμένη περίπτωση κινούνται με ταχύτητα 500 χιλιόμετρα και θα πρέπει οι πύραυλοι, οι βαλιστικοί, εκατοντάδες που θα ακολουθήσουν, που έχουν πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα, να φύγουν λίγο αργότερα. Το πρόβλημα λοιπόν. Άρα, μιλάτε ουσιαστικά για τρία κύματα. Ναι, τα οποία όμως πρέπει να φτάσουν όλα μαζί, όπως βλέπετε. Αυτός ο υπολογισμός γίνεται τώρα από στρατιωτικούς επιστήμονες. Δείτε, φτάνουν όλα μαζί, ενώ ταυτόχρονα θα έχουμε βέβαια επιθέσεις και από τη Χεζμπολά και θα απαντήσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, ξεκινώντας από την Κύπρο επίσης και η Βρετανία με τα αεροσκάφη τους για να χτυπήσουν το Ιράν πρώτον και για να σταματήσουν επίσης τους βαλιστικούς πυράβλους. Βλέπετε τώρα η Αμερική έχει τα συστήματά της τα οποία θα σταματήσουν τα UAV στο δρόμο. Έχουμε τα πολεμικά πλοία τα οποία με το σύστημα Aegis θα σταματήσουν τους βαλιστικούς πυράβλους και τα UAV, ενώ αντίστοιχα Γάλλοι μπορούν να κινηθούν από την περιοχή της Μεσόγειου και να σταματήσουν και εκεί τα συστήματα αυτά. Οι συμμαχικές δυνάμεις που βρίσκονται εκεί θα ακολουθήσουν στη συνέχεια το Ισραήλ με τα συστήματα άμυνας που έχει, θα ενεργοποιήσει τα τρία στρώματα της άμυνας που έχει, που όλοι γνωρίζουν πλέον, έχουν αναλυθεί πολύ συχνά. Είναι ξεκινώντας με το σύστημα Arrow, το οποίο είναι το αντιβαλιστικό σύστημα. Θα σταματήσει τους βαλιστικούς πυράβλους του Ιράν σε έξω ατμοσφαιρική τροχιά, καθώς εισέρχονται δηλαδή στην ατμόσφαιρα. Ταυτόχρονα όμως θα ενεργοποιηθούν και τα δύο ενδιάμεσα συστήματα, το γνωστό σε όλους η σφενδόνα του Δαβίδ, το οποίο είναι σε χαμηλότερο επίπεδο και σταματάει UAV και χαμηλής ταχύτητας πυράβλους, και βέβαια το Iron Dome που όλοι ξέρουν, το οποίο σταματά τις ρουκέτες που θα εκτοξευτούν από τη Χεζμπολά και από την περιοχή, και από τη Χαμάς στην περιοχή της Γάζα. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Περιμένουμε λοιπόν να επιτεθούν και από τη Χεζμπολά χερσαίες δυνάμεις, και εκεί θα είναι σε τρία στάδια, είναι τρία στρώματα ο στρατός της Χεζμπολά εκεί, και θα είναι το δύσκολο σημείο που βλέπετε τώρα, και φυσικά θα συνεχιστεί αυτός ο αγώνας. Μάλιστα. Μέχρι να σταματήσει αυτή η επίθεση που πιστεύουμε σε κάποιο επίπεδο θα είναι μετριότερη. Σχετικά μετά. Στη συνέχεια μπορούμε να πάμε και στη Ρωσία, που σας μάλιστα. Πριν πάμε στη Ρωσία, κύριε Λιόλιο, είναι εντυπωσιακά όντως τα σενάρια που παρουσιάσατε, και προφανώς χρειάζεται ο συντονισμός για να επιτευχθεί ένα χτύπημα συντονισμένο, από ό,τι καταλαβαίνει κανείς, στο Ισραήλ. Ωστόσο, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν υπάρχει ισχυρό ενδεχόμενο το Ιράν στρατηγικά να μην θέλει να εμπλακεί σε έναν βαθύ και γενικευμένο πόλεμο με τη Δύση. Γιατί αυτό μπορεί να μην συμφέρει το ίδιο, να μην συμφέρει και τη Δύση. Για παράδειγμα, υπάρχει και οικονομική παράμετρος που ενδεχομένως παίζει καθοριστικό ρόλο. Αν δηλαδή το Ιράν αναζητά ένα χτύπημα που θα διασώσει μεν το κύρος του, αλλά θα οριοθετήσει τη σύγκρουση, ή αν θα πάμε σε κάτι το οποίο περιγράφεται, πόσες πιθανότητες δίνεται στο δεύτερο σενάριο? Ναι, ναι, πολύ σωστό αυτό που λέτε. Ακούστε, το Ισραήλ θα είχε εξαφανιστεί αυτή τη στιγμή αν δεν είχε πυρηνικά όπλα. 25 χρόνια μελετώ αυτά τα ειδικά όπλα και τα διδάσκω στο ελληνικό στρατό. Να ξέρετε ότι το Ισραήλ έχει πάνω από 100 πυρηνικές κεφαλές. Ο Βανούνου, που δραπέτευσε από τα πυρηνικά εργοστάσια, έχει δώσει όλα τα στοιχεία εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Mm-hmm.
σημαδεύει αυτή τη στιγμή το Ισραήλ τις αραβικές πρωτεύουσες, όπως είχε γίνει και σε άλλους πολέμους στο παρελθόν, στην περίοδο, σας θυμίζω ότι η Γκόλντα Μέγερ είχε σταματήσει την καταστροφή του Ισραήλ, πάλι ενημερώνοντας τον Κίσιντζερ ότι τα πυρηνικά όπλα του Ισραήλ σημάδευαν τις αραβικές χώρες. Έτσι νίκησε το Ισραήλ τότε, θα είχε εξοντωθεί, και αυτή τη στιγμή σημαίνει το ίδιο. Απλά οι μεγάλες δυνάμεις δεν ενημερώνουν τον κόσμο για να μην ανησυχήσει, αλλά εμένα είναι η δουλειά μου στο ελληνικό στρατό να σας το πω αυτό. Σίγουρα αυτή τη στιγμή απειλούνται οι μεγάλες δυνάμεις. Ο Ερντογάν εξάλλου το έχει πει δεκάδες φορές. Ισραήλ, ξέρουμε ότι έχει πυρηνικά όπλα και θα ακολουθήσουμε. Και το λέω αυτό έτσι παρεπιπτόντως, ότι η Τουρκία μπορεί να αντιμετωπίσει το Ισραήλ μόνο κατασκευάζοντας πυρηνικά όπλα, που θα το κάνει στο μέλλον με τα πυρηνικά εργοστάσια που έχει. Γι' αυτό λοιπόν δεν επιτίθενται αυτή τη στιγμή. Εάν το Ισραήλ κινδυνεύσει, θα χτυπήσει με πυρηνικά όπλα. Είμαι σίγουρος ότι η Αμερικανική κυβέρνηση έχει ενημερώσει και το Ιράν και τις αραβικές χώρες. Όσον αφορά το δεύτερο που είπατε, είναι απολύτως σίγουρο ότι πρέπει να απαντήσει. Αλλιώς κινδυνεύει το καθεστώς στο Ιράν. Ο εξευτελισμός που προέκυψε εκεί, και βέβαια οι ανοησίες που ακούστηκαν για βόμβα πρωτοποθετημένη, σε όσους ασχολούνται με αυτά τα οπλικά συστήματα, είναι γνωστό ότι δεν έγινε αυτό. Το χτύπημα έγινε εξωτερικά. Υπήρχε ένας πύραυλος ο οποίος εκτοξεύτηκε είτε με UAV είτε από τη γειτονική περιοχή, και δεν υπήρχε πρωτοποθετημένη βόμβα 2 μήνες πριν. Ποιος μπορεί να προβλέψει ότι θα ήταν σε εκείνο το δωμάτιο, σε εκείνο το χρόνο? Αυτά είναι παράλογα πράγματα. Μάλιστα. Είναι σίγουρο ότι πρέπει να απαντήσει το Ιράν για να μην εξευτελιστεί και πέσει το καθεστώς. Έχουμε έτοιμο και για τη Ρωσία με τον κύριο Αυγερινό στη συνέχεια, να δούμε τι γίνεται στο κούρς, γιατί κινδυνεύει και το πυρηνικό εργοστάσιο. Σε αυτή τη στιγμή να κάνουμε τη μετάβαση στο άλλο μέτωπο της σύγκρουσης. Να ευχηθούμε βέβαια όλα τα σενάρια που πολύ ωραία παρουσιάσαμε να μην βγει κανένα από αυτά και να υπάρξει ένα οριοθετημένο ελεγχόμενο χτύπημα, αν αυτό είναι απευταίο, χωρίς νεκρούς.